Γεια σας, είμαστε οι Clogs και θα κάνουμε ένα challenge, το Whisper Challenge. Από τη θάλασσα. Πίσω από τη θάλασσα. Άντε, γεια. Ωραία. Η γάτα μου είναι πορτοκαλί. Η γάτα μου είναι ποτίκι. Η γάτα μου είναι πορτοκαλί. Η γάτα μου είναι πουνταλάς. Η γάτα μου είναι πορτοκαλί. πορτοκαλί. Τι. Χος. Δι. Δεινόσαυρος. Σου. Δου. Σου. Φου. Του. Ναι. Πάρισα σκατά. Πάρε σακέτα. Είμαι έγκυος. Είμαι έγκυος. Πακιστανή. Πακιστανή. Είναι γκομενάρες. Κολοπετάνης. Έχει φασολάδα. φασολάδες. Δα. Λεξικού. Τα καλύτερα διάφορα ακούγονται, ακούσω. Λεξικό. Λεξικό. Λέσο. Τα ακουστικά φωνάζουν. Τα ακουστικά. Τα ακουστικά. Δεν μου δίνει σημασία. Τα ακουστικά Τα ακουστικά φωνάζουν. φωνάζουν. Τα καλώδια της ΔΕΗς. Θέλω να πάω. Τα καλώδια της ΔΕΗς. Δεν ακούω ούτε χθες. Τα καλώδια της ΔΕΗς. Θα κάνω δίαιτα. Τα καλώδια της ΔΕΗς. Θα πάρω τα βουνά. Τα. Τα πετάνω. Θα χορέψω. Αυτό τι ήταν τώρα? Θα βάλω. Όχι μόνο. Θα κάνω τρύπα. Θα φαγωθώ. Τα καλώδια. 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 Μη. Κάρα. Θα. Δου. ΔΕΗς. Της ΔΕΗς. Ναι. Ναι. Άλλο. Θα φας. Να φας. Ας το διάλογο. Να φας. Ένα. Έχεις ένα. Κουβάς κατά. Ας το διάλογο. Κούνια. Η Κούνια. Κουκιά. Κούνια. Ναι. Τρίζει. Άι Βασίλης. Ο Άι Βασίλης. Σε γουστάρει. Με γουστάρει. Τώρα. Γκομενάρχης. Αυτό το βίντεο μας, αν θέλετε κάντε ένα like, ένα share, ένα subscribe και ένα comment με διάφορες ιδέες. Και έχουμε και από κάτω τους λογαριασμούς μας στο Facebook.